τελειώνουν κάποια θέματα. Ωραία. Να τελειώνουν τα παραπάνω. Έτσι είναι. Να πάμε και στον κύριο Κορακίδη για το πρώτο σχόλιο του. Κύριε Κορακίδη, είστε σε ένα Δήμο, το Δήμο Αλήμου, που νομίζω ότι ο Δήμαρχος. Ήσασταν και πριν με τον κύριο Ορφανό ή τώρα αποφασίζετε πρώτη φορά? Εκλέχτηκα πρώτη φορά το 2010. Α, είχατε εκλεγεί? Ναι. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Άρα λοιπόν, είσαστε ευχαριστημένος για τα πεπραγμένα σας στο Δήμο? Εμείς βάλαμε ένα πολύ μεγάλο στόχο το 2010, ο Δήμος για πρώτη φορά να νοικοκυρέψει τα οικονομικά του. Είχαμε ένα τεράστιο τοπικό πρόβλημα, γιατί όλες τις προηγούμενες θητείες, τα τελευταία 20 χρόνια σχεδόν, το χρέος του Δήμου διπλασιαζότανε. Ναι. Πράγμα που σήμαινε ότι δεν μπορούσε να λειτουργήσει, γιατί θα σας πω ότι με το που παραλάβαμε το 2007 το Δήμο, με το καλημέρα, είχαμε διαταγή πληρωμής 5 εκατομμύρια. Που σημαίνει ότι αν δεν βρίσκαμε τα χρήματα εκείνη τη στιγμή, ο Δήμος θα έκλεινε. Το 2010 λοιπόν και ελαιό μνημονίου τέθηκαν κάποιες αντικειμενικές δυσκολίες. Βάλαμε ένα πολύ μεγάλο στόχο να καθαρίσουμε με τα οικονομικά και αυτή τη στιγμή, μετά από 3 χρόνια σχεδόν, είμαστε στην ευχάριστη θέση να έχουμε μειώσει το χρέος σχεδόν 70%. Πάντως, κύριε Κορακίδη, αν αναλογιστεί κανείς ότι η θέση σας, η θέση του Δήμου σας είναι πλεονεκτική υπό την άποψη ότι μπορεί να εισπράτετε νίκια από μαγαζιά, παραλιακά, ότι έχετε έτσι υψηλά τέλη δημοτικά. Δεν ισχύει αυτό που λέτε. Πώς δεν ισχύει? Δεν εισπράτετε νίκια? Το παραλιακό μέτωπο δεν ανήκει στο Δήμο. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Δεν παίρνετε μερίδιο δηλαδή εσείς? Αν εξαιρέσουμε ένα πολύ μικρό κομμάτι της παραλίας, όλο το υπόλοιπο που είναι τα μεγάλα φιλέτα, δηλαδή Μαρίνα Λίμου και Πλάζα Λίμου, ανήκουν στο Υπουργείο Οικονομικών. Αυτά που παίρνετε εσείς? Είναι πολύ μικρά τα έσοδα σε σχέση με αυτά τα οποία θα θέλαμε να διεκδικήσουμε και διεκδικούμε από την παραλιακή ζώνη. Θα συγκρουστείτε, κύριε Κορακίδη, γιατί υπάρχει πραγματικά μια επέλαση από τον Πειραιά μέχρι τη Βάρη επιχειρηματικών σχημάτων που θέλουν να μετατρέψουν τις πόλεις μας σε φαβέλες. Όπως είναι οι φαβέλες Παραγκουπόλης πίσω, και να βλέπεις απλά τη. Έτσι, το λέτε πάρα πολύ σωστά. Γιατί στον Άλυμο, Ανδρέα, ποιο είναι το επιχειρηματικό σχήμα? Έρχεται και αυτό. Αυτό που λέει ο κύριος Κορακίδης, η συνέχεια είναι ότι όλα αυτά θα δοθούν με το πρόσημα καταπολέμησης του χρέους και να μειώσουμε το χρέος και στο ξεπούλημα σε επιχειρηματικά σχήματα. Θα αποκόψουν τις πόλεις μας από τη φυσική τους ομορφιά και τη δημοτική περιουσία. Αλλά είναι δημοτική περιουσία. Θέτει ένα πάρα πολύ σωστό ζήτημα. Για το 2011 θέλω να θυμίσω στους τηλεθεατές μας, όταν ο Δήμαρχός μας διαφώνησε με το διαφαινόμενο τότε χαμηλό τίμημα πώλησης του ελληνικού και δικαιώθηκε εκ των υστέρων. Γιατί το ελληνικό πήγε να απολυθεί με 80 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Και τώρα? 80 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Γιατί τώρα με 100 ευρώ του ούτε στη Βραζιλία. Έτσι. Φαβέλες. Θα σας θυμίσω ποια ήταν η συνέχεια εκείνης της επιμονής του Δημάρχου, του Θάνου του Ορφανού. Ότι τον κόψανε μέσα σε ένα βράδυ, τον πετάξανε έξω από την Ελληνικών ΑΕ. Που ήταν ο τοποτηρητής της τοπικής κοινωνίας ο Δήμαρχος Αλήμου, σε συμφωνία με τον Δήμαρχο Αργυρούπολης Ελληνικό, τον κύριο Γκροτζίδη, και τον Δήμαρχο της Γλυφάδας. Οι 3 δήμαρχοι λοιπόν συμφωνήσανε ότι ο τοποτηρητής των τοπικών κοινωνιών θα είναι ο κύριος Ορφανός, και επειδή διαφώνησε από τότε στο διαφαινόμενο πολύ χαμηλό τίμημα, η κυβέρνηση τον πέταξε έξω μέσα σε ένα βράδυ. Τι θα τον άφηνε? Σιγά μην τον άφηνε. Και εκ των υστέρων, όταν πήγαμε να απολυθεί το ελληνικό στα 80 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο, το οποίο είναι προκλητική τιμή για τη σημερινή. Μάλιστα. Βάλτε μια ανωτελεία. Εγώ πιστεύω και από αυτά που ακούω, κύριε Κορακίδη, ο κόσμος είναι ευχαριστημένος εκεί με τον Ορφανό. Είναι ένας δήμαρχος ο οποίος είναι κοντά στον κόσμο, όπως τον Παχατουρίδη. Βγαίνει έξω, δεν φοβάται, προχωράει έντιμα. Ωραία. Υπάρχουν αρκετοί καλοί δήμαρχοι. Πρέπει να το ομολογήσουμε αυτό. Δεν είναι όλοι κακοί δήμαρχοι. Και περιφερειάρχες έχουν βγει καλοί. Και οικονομικά. Καλά τα πάνε. Έχουμε σπάσει και μια παράδοση για πρώτη φορά χρόνια δήμαρχος να εκλέγεται για δεύτερη συνεχόμενη. Θα μας τα πείτε μετά. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό και επανερχόμαστε. Ευχαριστώ πολύ. Δύο κανονικές Ρώμα πίτσα και πάνω, μόνο 5,95 η κάθε μία. Τώρα και νέες premium γεύσεις. Ρώμα πίτσα. Μπείτε στο minetaasfaliagyapanda.gr